Ξεκινάμε λοιπόν με την πρώτη άσκηση. Δίνεται η συνάρτηση f του χ, χ επί a στην χ μείον 1, συν α χ τετράγωνο, μείον α συν 1 επί χ, όπου το α είναι πραγματικός αριθμός. Να αποδείξω ότι υπάρχει ένα τουλάχιστον ξ που ανήκει στο 0,1, τέτοιο ώστε f τόνος στο ξ να κάνει 0. Συνεχίζουμε λοιπόν. Η f είναι συνεχή στο r, άρα είναι και στο 0,1, γιατί είναι σύνθεση πολυονυμικής και εκθετικής. Έχουμε πει ότι οι εκθετικές, οι πολυονυμικές, οι τριγωνομετρικές, όλες αυτές και οι πράξεις τους είναι συνεχείς συναρτήσεις. Η f λοιπόν είναι παραγωγήσιμη στο ανοιχτό 0,1 και κάνουμε αντικατάσταση. F του 0 τι μας δίνει λοιπόν? 0 επί a στην 0 πλην 1 συν α 0 τετράγωνο πλην α συν 1 0, τι μας κάνει? 0. Το ίδιο κάνουμε αντικατάσταση και το f του 1, 1 επί a στην 1 πλην 1 συν α επί 1 στο τετράγωνο πλην α συν 1 επί 1, 1 συν α πλην α πλην 1, 0. Άρα λοιπόν επαληθεύεται και η τρίτη συνθήκη του ρολ, f του 0 ίσο με f του 1. Άρα λοιπόν υπάρχει τουλάχιστον ένα ξ που ανήκει στο 0,1, τέτοιο ώστε f τόνος στο ξ να κάνει 0. Ήταν μια καθαρή εφαρμογή του θεωρήματος.